Μιλήσουμε τηλεφωνικά με τον Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Γεωργιάδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλώς ανέστη. Να είστε καλά. Σας εύχομαι χρόνια πολλά και καλή επιτυχία στο κόμμα σας για τις εκλογές της Κυριακής. Ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για δημοσκοπική ανατροπή που γίνεται πράξη, κύριε Γεωργιάδη. Τι λέτε? Κοντόψαλμος, αλληλούια. Τις μέρες μείνανε. Ματσακάρω με δημοσκοπήσεις, το βλέπω. Οι δημοσκοπήσεις που δημοσιεύονται δεν δείχνουν καμία ανατροπή. Δείχνουν μια μικρή μείωση της ψαλίδας φυσιολογική εν ώψη εκλογών. Δηλαδή, ξέρω εγώ, στην Πάλτιμα στο Σκάι το 9 ήταν, ξέρω εγώ, πριν από 5 μήνες, έχει γίνει 7. Ναι, προφανώς η αναφορά της κυβέρνησης είναι στις ΚΑΠΑ Research που δημοσιεύει το Έθνος σήμερα και κάνει λόγο για περίπου 4,5%. Μα η ΚΑΠΑ Research δεν είναι 4,5%. 4,5% έκανε 3,4%. Ούτε αυτό είναι μεγάλη εκλογή. Ούτε γι' αυτό είναι κανένα μεγάλη εκλογή. Αν συγκρίνεις τις ΚΑΠΑ Research, ξέρω εγώ, της δικής που η μία έδινε 4,5%, άλλη έγινε 14,5%. Το 3,4% προφανώς είναι λίγο, είναι άλλες εταιρείες. Αν συγκρίνεις με τη μεγαλύτερη διαφορά που έχει δώσει η public, η ΚΑΠΑ, είναι 4,7%. Η μεγαλύτερη. Ναι. Άρα, να μην συγκρίνουμε ανώμια πράγματα, λέτε. Ναι. Πείτε μου λίγο για εσάς, ποιο είναι ποσοστό νίκης? Ποια είναι η διαφορά νίκης? Αυτή είναι μια συζήτηση πολύ παραπιστική, που πολύ κακώς και εμείς μπήκαμε και τη συζητάμε. Να σας το θέσω διαφορετικά. Έβλεπα χθες στην τηλεόραση του Sky. Όλα τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών από την πρώτη μέρα που έχουμε ευρωεκλογές στην Ελλάδα. Ναι. Ξέρετε πόσο είναι η μεγαλύτερη διαφορά σε ευρωεκλογές που έχει γίνει ποτέ? Εξαιρώ τη μία και μοναδική φορά όταν οι ευρωεκλογές έγιναν μετά μέσω τις εθνικές. Όλες οι προηγούμενες φορές είναι οι ευρωεκλογές προηγούνται των εθνικών, όπως είναι το μαύριο. Μεθαύριο. Ναι. Ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη διαφορά στην ιστορία? Πείτε μου. 4,9. Ναι. Πήρατε τη μισή ερώτηση από το στόμα. Ήθελα να σας πω ότι στις προηγούμενες ευρωεκλογές το 2014, με 3,8% διαφορά, ο ΣΥΡΙΖΑ τότε ως αντιπολίτευση ήταν στα κάγκελα και ζητούσε εκλογές. Εσείς με ποιο ποσοστό θα ανεβείτε στα κάγκελα? Έχω δει από την αρχή. Θα κρυφθούμε με τα ίδια μέτρα και με τα ίδια σταθμά με τον κύριο Τσίπρα. Είναι πάρα πολύ απλό αυτό. Ο κύριος Τσίπρας με 3,5% πήγε στο πρόεδρο Δημοκρατία και είπε: η κυβέρνηση χάσει τη δηλωμένη. Ναι. Από αυτό το ποσοστό και πάνω, προφανώς το ίδιο για μας. Δεν μπορεί να είναι διαφορετικό για μας. Θα το πληρώσετε με το ίδιο νόμισμα, δηλαδή. Ναι, ναι. Λένε ότι από την πρώτη μέρα που ανέλαβαν στην κυβέρνηση, εσείς ζητάτε εκλογές. Τι έχετε να πείτε για εσά? Γιατί και ο Τσίπρας, την πρώτη μέρα που έγινε αντιπολίτευση, ο Σαμάζη είναι πρωθυπουργός τον Ιούνιο του 2012 και ο Τσίπρας ζήτησε εκλογές τον Ιούλιο του 2012. Ήταν φάουλ οι τοποθετήσεις Μητσοτάκη για το 7ήμερο, για το ποιος κάνει τις δουλειές στο σπίτι? Τώρα έλα τα παιδιά. Αντιλαχμανίζω την υποκρισία. Όπως το 7ήμερο εξηγήθηκε πάρα πολύ καλά. Ναι. Το 7ήμερο που ανέφερε ο Μητσοτάκης έχει υπογράψει ο Τσίπρας. Η Αχτιόγλου συγκεκριμένα. Ή καλά, δεν τρεπόμαστε τώρα και λίγο. Εσείς μιλάτε για 7ήμερη λειτουργία, όχι για 7ήμερη εργασία. Κατάλαβα καλά. 7ήμερη λειτουργία, αυτό μας είπε. 7ήμερη λειτουργία, βέβαια. Ναι, μάλιστα. Αφού είπε με συμφωνία εργαζομένων πώς θα παίρνουν τα ρεπό τους, τα ενδιάμεσα. Τώρα, άμα θέλει κάποιο να διαστρεβλώσει αυτό που λέει ο άλλος, ό,τι και να λέμε, θα σου λέει ο άλλος είπε κάτι άλλο. Δεν βγάζει μάκρυ έτσι. Οι συμπεριφορές όπως. Δεν υπήρχε ποτέ πρόταση του Μητσοτάκη 7ήμερη εργασία των εργαζομένων. Ποτέ. Ναι. Οι συμπεριφορές όπως νάτος, ο Τσίπρας, ο Σκαφάτος και τα άλλα τα περί οικογένειας είναι σωστές, τι συγκρίνετε? Το βρίσκω εξαιρετικά σωστό. Το όπως ο Σκαφάτος είναι πάρα πολύ σωστό. Διότι εδώ φάνηκε η υποκρισία του Τσίπρα, ο οποίος μας προεκλογικά το 2014 εμφανιζόταν ο ίδιος φωτογραφίες από το κάμπινγκ που έστεινε κάτι ομπρέλα στην παραλία. Ναι. Και όταν άρχισε να ζει τη μεγάλη ζωή στα κότερα, ξαφανίστηκαν οι φωτογραφίες διακοπών του. Άρα η υποκρισία του πολιτικού πρέπει να αναδεικνύεται. Ναι. Όσον αφορά τον πατέρα του και την θείο του και ότι έκανε στη Χούντα, ποτέ δεν θα τα έλεγε αυτά ο Μητσοτάκης αν προηγουμένως δεν είχε επιτεθεί στην οικογένεια του Μητσοτάκη ο Τσίπρας 50 φορές. Ωραία, άμα επιτείται στην οικογένεια του Μητσοτάκη. Ο Τσίπρας δεν μπορεί να επιτεθεί ο Μητσοτάκης στην οικογένεια του Τσίπρα. Στο κάτω-κάτω τον πατέρας του Κυριάκου Μητσοτάκη ήταν αντιστασιακός, ένας μεγάλος πολιτικός. Και ο άλλος απεδείχθηκε ότι ο θείος του, τουλάχιστον το θείο δεν είπε καμία εμβολή, ήταν ρουφιάνος Χούντας. Ακούω τον Πρωθυπουργό δηλαδή, να λέει. Δηλαδή κάποια στιγμή, εν πάση περιπτώσει, και τα έχει έκανε συστολή. Ναι, κύριε, δεν θα καταδικάμε ότι έκανε ο θείος ή ο πατέρας σου, προφανώς. Εμείς δεν λέμε οικογενειακή ευθύνη, αλλά όταν έχει αυτή την οικογενειακή ιστορία, να καταστρέφουμε του τόνου. Ακούω συνέχεια τον Πρωθυπουργό να λέει: αν σας αρέσουν αυτά τα μέτρα και οι ελαφρύνσεις, ψηφίστε ΣΥΡΙΖΑ, γιατί αν έρθει η Νέα Δημοκρατία θα σας τα κόψει. Εσείς θα κόψετε Λάξα, κάτι από αυτά. Ο ελληνικός λαός έχει ζήσει τα 4,5 χρόνια τον Τσίπρα, ξέρει τώρα από το 50 καλύτερα. Δεν χρειάζεται.
Εσείς είστε συνήθως στο στόχαστρο των κυβερνητικών. Ειδικά όταν μιλάνε για απολύσεις, το πρώτο όνομα που φέρνω ως παράδειγμα είναι το δικό σας και του Προέδρου βέβαια της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και γιατί, το δικό σας. Γιατί είναι ψεύτες, έκανα εγώ απολύσεις, δεν το ξέρα. Ούτε ετοιμάζεται απολύσεις. Ούτε ετοιμάζεται απολύσεις. Και όχι βέβαια, 100 φορές θα έχουμε πει αυτά. Φυσικά και δεν θα έχουμε απολύσεις. Δεν υπάρχει στην ατζέντα της Νέας Δημοκρατίας το θέμα των απολύσεων. Δεν υπάρχουν απολύσεις. Τελεία και παύλα. Στην κατηγορία ότι χρησιμοποιείτε το Σκοπιανό ως προνομιακό σας πεδίο στη Βόρεια Ελλάδα και ότι διχάζετε με το λόγο σας, τι έχετε να πείτε? Μα τώρα είναι δυνατόν το λέμε αυτό σοβαρά? Δηλαδή πιστεύει κανείς σοβαρά ότι το θέμα της συμφωνίας των Πρεσπών δεν θα παίξει ρόλο στην ψήφο των πολιτών την Κυριακή? Προχθές ήμουν στην ΕΠΗ και ο Φίλης είπε: την Κυριακή θα κερδίσουμε και έτσι θα εγκριθεί και το λαό η συμφωνία των Πρεσπών. Ναι. Αλλά πάρα πολύ απλό είναι το πράγμα. Ναι. Αν ο Τσίπρας κερδίσει τις ευρωεκλογές ή αν πάρει ένα καλό αποτέλεσμα, θα βγει και θα πει: οι Έλληνες ενέκριναν τους πρέσπες. Αυτό θα πει. Ωραία, εμείς δεν πάμε με το ανάποδο. Ότι αν ο Τσίπρας ιτηθεί, οι Έλληνες έχουν απορρίψει τις πρέσπες. Ναι. Είναι δημοψήφισμα οι ευρωεκλογές για τις πρέσπες? Είναι και γι' αυτό. Δεν είναι και γι' αυτό? Γιατί ναι. Πρέπει να αποφάσετε για εμάς η κυρία Παπακώστα, η κυρία Κουντουρά, η κυρία Μεγαλοοικονόμου, ο κύριος Δανέλης, να μην πούν και οι Έλληνες πολίτες τη γνώμη τους. Πάντως άκουγα τον Πρωθυπουργό και χθες από τη Θεσσαλονίκη να σας εγκαλεί για διχαστικό λόγο. Καλά, τώρα ο κύριος Τσίπρας που μίλαγε για τον Άρη Βελουχιώτη προχθές στη Λαμία κατηγορεί εμάς για διχαστικό λόγο. Τι ήταν ο Άρης Βελουχιώτης, κανένας οπαδός της Ομόνοιας και της Ευσυγείας? Ελάτε τώρα. Πείτε μου λίγο κάτι τελευταίο πριν σας αφήσω. Τι λέγατε με τον Κώστα Καραμαλή στο κλειστό του Περιστερίου? Ήσασταν δίπλα-δίπλα. Λέγαμε τις εκτιμήσεις μας για τη νίκη της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη την Κυριακή. Είχα μια πολύ φιλική συζήτηση. Μου δίνει την ευκαιρία απλώς να πω. Απλώς τώρα με το χθεσινό βίντεο που είναι πολύ φασαρία σήμερα, το είδαμε και πολύ. Mm-hmm. Εμένα οι προσωπικές μου σχέσεις με τον Κώστα Καραμαλή είναι άριστες. Όλα αυτά που ακούτε σε διάφορα site από διαφόρους δίθεν εκπροσώπους του Καραμαλή, με τους οποίους ο Καραμαλής δεν ανταλλάσσει ούτε καλημέρα. Είναι παραμύθια της Χαλιμάς. Η σχέση με τον Κώστα Καραμαλή είναι άριστος. Είναι ο πρώην Πρωθυπουργός της Νέας Δημοκρατίας, ο πρώην Πρόεδρος, τον σέβομαι και εκείνος μου έχει τιμήσει με τη φιλία του. Κύριε Γεωργιάδη, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας στο δελτίο. Καλό σας βράδυ.